Φίλες και φίλες των εντελώς και πάρα πολύ απολύτως φίλων τους. Αχ, είμαστε εδώ πέρα, τέλη Μάη, σαν είναι τέλη βαθιά Ιούλη προς Αύγουστο. Στους 40 βαθμούς σιγοψινόμαστε για να γίνουμε πολύ ωραίο κροκ ματάμ. Το πουλί κρόζι έξω τα έχει παίξει, δεν πρόκειται να ανοίξω το παραθύρι. Ανοίγοντας το παράθυρο ένας δεινόσαυρος να παίξει για κάτι. Αυτή η ζέστη, η ελεηνή, τρισάθλια. Είναι γι' αυτό με την καραντίνα που κάτσα μέσα 55 μέρες και ήταν χειμώνα όταν κάτσαμε και βγήκαμε τώρα και δεν πέρα από το ότι δεν μας χωράνε τα ρολόγια μας. Δεν βρίσκουμε ρούχα να βάλουμε. Σήμερα ντύθηκα εντελώς, κατάλαβες, γιατί το θέμα μου είναι πώς να ξεπεράσεις τον πρώην σου. Οπότε καταλαβαίνεις, ντύθηκα και ντύθηκα, κουρεύτηκα κιόλας, όπως όλοι βλέπουμε και είναι ορατό, έκανα ένα bob καρέ, όχι του bob του μάστορα, ούτε του bob του σφουγγαράκι, έτσι λέγεται bob καρέ, γιατί είναι bob από εδώ. Δεν μπορώ να τα πιάσω πολύ τώρα, γιατί έχω βάψει τα νύχια μόλις τώρα. Τα βάφω ακριβώς πριν το βίντεο, έτσι. Το bob καρέ αυτό το επιμελήθηκε η Τζούλια η Βαρουτά. Μου είπε ότι το bob καρέ είναι, παιδί μου, όλα τα λεφτά. Σκέτο bob δεν είναι τίποτα. Σκέτο καρέ τίποτα. Καρέ της ντάμας, ναι, ίσως. Bob καρέ είναι το κάτι άλλο. Γιατί αυτό τι έρχεται και σου λέει. Από τη μία μορία θα είμαι πιο κοντό και από την άλλη λέει πιο μακρύ. Αυτό, για να δω, στέγνωσαν. Αυτό το κάνεις μία έτσι. Και το ότι θα σέβεις, Στάθη Δημόπουλε, που μου είπες καλό είναι. Τι είναι καλό είναι. Γιατί λέει δεν γίνεται άγριο. Γίνεται. Πέταξα και κάποιες αντάβιες μέσα. Χρυσολιζέ, η Τζούλια δηλαδή είπε, θα τις κάνω τόσο όσο. Δηλαδή να γυρνάς και να λέει ο άλλος, αχ, κάτι θυμήθηκα ή ήτανε αντάβιες. Αυτό είναι το σωστό στάδιο. Η Τζούλια μπορεί να το αναλάβει αυτό. Λοιπόν, στην υγεία σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ για τα καλά λόγια που θα ακούσω. Ξέρω ότι θα πείτε τι ωραία που είμαι. Ηλίθεια. Χαίρετε μόνοι της. Γιάννης Κυρνά, Γιάννης Πίνης, στην υγεία μας. Αν μπορούσα να έχω μια μάνικα συνδεδεμένη εδώ, σαν αυτό του δοντίατρου που ρουφάει, αλλά το αναμολάει αυτό. Παγωμένο, κρυσταλλιζέ, το μικρό το παγάκι το θρύψαλο, με κράμπερι, γιατί κάνει καλό και στην κολπίτιδα το κράμπερι, θα το πίνα όλη μέρα, παιδιά. Είμαι εδώ λοιπόν, βάφτηκα πολύ. Δεν φαίνεται πόσο, έχω βαφτεί πάρα πολύ. Μόνο και μόνο για να είναι τα πλάνα όπως πρέπει. Είμαστε εδώ πέρα λοιπόν, σε αυτό το καταπληκτικό κανάλι με τα χιλιάδες πλατό, τον κόσμο που πηγαίνει έρχεται, floor manager πάνω από 5, floor πολλά και θα επιθυμούσα όλοι να κάνετε ένα subscribe, μια εγγραφή στο κανάλι αυτό και να πατήσετε και το κουδουνάκι. Τώρα, γιατί σε κάποιους δεν είναι ενεργοποιημένο το κουδουνάκι και είναι σβηστό, αυτό δεν ξέρω, μαζευτείτε, κάντε μια πορεία. Βλέπετε, επιτρέπονται πορείες, να μαζευτείτε έστω και με 2 μέτρα απόσταση. Πόσοι θα είστε, 5, 10, θα σας χωρέσει έτσι μια μικρή πλατεία. Στην Κάνιγκους κάντε το κατά προτίμηση. Να πείτε γιατί το κουδουνάκι της Μωτίδου είναι σβηστό. Θέλουμε να είναι γεμάτο. Το βλέπεις έτσι. Τα σχολεία που κάνανε 1,30. Θέλω να ξέρετε ότι είναι κάποια πράγματα που άμα δώσεις λεφτά θα φανεί. Και να σας θυμίσω ότι την Τετάρτη στις 10:30 στο Instagram θα λάβει χώρα το δεύτερο live μας με τα SS με τον Στάθη Δημόπουλο. Εγώ και ο Στάθης, τα δύο S, λοιπόν, κάναμε την πρώτη μας εκπομπή προχθές με μεγάλη επιτυχία γιατί ήσασταν πάρα πολλοί κόσμος μαζεμένος και χαρήκαμε και μιλήσαμε και περάσαμε τέλεια και κύλησε η 1,5 ώρα for fun. Ξεκινάμε 10:30 και τελειώνουμε 12 just για να μας προλάβει, κατάλαβες, η εφορία να μην πει ότι την επόμενη μέρα έχετε κάτι άλλο. Κοιτάω τις αντάβιες, δεν μου είναι εύκολο να το συνηθίσω όλο αυτό, καταλαβαίνεις. Με το Στάθη λοιπόν θα προχωρήσουμε στη δεύτερη εκπομπούλα μας στο Insta live 10:30 το βράδυ της Τετάρτης μέχρι τις 12 τα μεσάνυχτα με πάρα πολύ μεγάλη θεματολογία που ποτέ δεν θα προετοιμάσουμε. Τώρα πάμε σε ένα μείζον φλέγον ζήτημα. Να ξέρετε ότι παίρνω μηνύματα πάρα πολλά και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Προσπαθώ να απαντήσω σε όσο γίνεται περισσότερα. Εκκρεμούνε, πόσα να σας πω, εκατοντάδες μηνύματα. Θέματα. Νομίζετε ότι είμαι μια θεία που λύνει θέματα? Δεν τα ξέρω όλα να τα απαντήσω. Πρέπει το θέμα το οποίο μου προτείνεται να μπορώ να το έχω ως εμπειρία, ως σκέψη, ως σενάριο, ως αυτοσχεδιασμό. Καταλαβες. Δηλαδή, μπορεί να μου πετάσει ένα θέμα και να μου λες κάνε το βίντεο, σε παρακαλώ, γιατί έχω σοβαρό πρόβλημα. Μπορεί εγώ να μην μπορώ να το κάνω. Όμως, μου ήρθε πολλές φορές το ίδιο θέμα. Γράψε πες πώς να ξεπεράσω τον πρώην μου. Και επειδή αυτό είναι ένα θέμα που το έχω. Και το έχουν όλες οι γυναίκες, όλη τη γη του περίοδο. Ερχόμαστε να αναλύσουμε πώς θα ξεπεράσουμε τον πρώην μας. Είσαι στο σωστό κανάλι. Θέλω να δεις ότι πέρα από τον Bob Καρέ έχει και Bob Μανίκη. Το βλέπεις, είναι όλο μπόμπα. Βλέπεις, είναι αυτές οι στάσεις. Τώρα, αυτό που θέλουμε να πούμε είναι τι είναι ο πρώην. Ο πρώην, καταρχάς, είναι ένας κανονικός άνθρωπος, ο οποίος έγινε πρώην. Έτσι. Όταν τον γνώρισες δεν ήταν πρώην, ήταν μελλοντικός. Με το που τον έκανες δικό σου ήταν νυν. Και ήθελες να είναι αή. Και στους αιώνας των αιώνων.
Όμως ξαφνικά ο άνθρωπος αυτός έγινε δυσύλλαβος, έγινε πρώην, και όλα αυτά που έχεις χτίσει μαζί του, τα όνειρα, τις προσδοκίες και τα μελένια και τα ηλιοβασιλέματα και οι κάβλες στάζουν από εδώ πέρα σαν χρυσέλη φούρφουρα, φύγανε. Έγιναν έτσι, στο καλάθι, στο μπάσκετ. Αυτός λοιπόν ο πρώην ήταν ένας κανονικός άντρας, ο οποίος τώρα πια είναι πρώην. Και πάμε στο να τον ξεπεράσουμε. Θεωρούμε δεδομένο, δεχόμαστε αξιωματικά, ότι έχουμε έναν πρώην και ένα πρόβλημα ξεπεράσματος. Αλλιώς το βίντεο αυτό δεν σας αφορά. Δηλαδή, αν είστε μια χαρά με τον άντρα σας, θα μου πεις που ξέρω εγώ, εάν θα τον κάνω την πρώην, την άλλη γίνονται αυτά. Δες το τότε, δες το σαν εγχειρίδιο. Τι να σου πω. Έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία εάν τον έκανες εσύ πρώην ή αυτός. Άλλη ζωούλα, παιδιά. Αν αυτός τον έδωσες εσύ πόρτα, τον έδωσες εσύ πόδι, έτσι, του ρίξες με χιλόπιτα 4.200 σε κιλά, να το λήξω να το πάρω, άστο όπως είναι. Λοιπόν, αν του την έριξες εσύ, δεν χρειάζεται να σου πω πώς να τον ξεπεράσεις. Πρέπει να κάνω βίντεο πώς να σε ξεπεράσει αυτός ή θα το κάνει Φάνης ο Λαμπρόπουλος που ασχολείται με τους άντρες. Λοιπόν, πώς να το ξεπεράσεις είναι μόνο εάν αυτός σε έκανε πρώην του. Και έτσι είναι και εσένα πρώην σου αναγκαστικά. Κοινώς όταν πρόλαβε και σε έδιωξε πρώτος. Και έλα και πες μου, δεν παίζει φοβερή σημασία αν προλάβεις εσύ? Και θα μου πεις τι είναι αυτό, ένας αγώνας δρόμου. Κι όμως, σκέψου πόσες φορές είσαι ως εδώ να του πεις δεν μας σχέζεις ρενταλάρα, και δεν το λες. Κρατιέσαι, λες όχι, θα την κρατήσω τη σχέση. Θα κάνω, αλλά δεν θες τον βλέπεις, το συχαίνεσαι. Τον βλέπεις και λες, να θέμα την ώρα κατάρα τη στιγμή, Δεν θες, δηλαδή, σηκώνει τρίχα σου και λες, όχι, θα κρατηθώ ρε Αυγουστή, θα κρατηθώ να κρατήσω τη σχέση. Θα κρατήσω την ισορροπία, τον balance, αυτό το balance, θα το κρατήσω. Και προλαβαίνει και στο λέει αυτός. Και ενώ εσύ ήσουν έτοιμη και δεν ήθελες καθόλου, μόνο που στο είπε αυτός, έγινε το θύμα. Το καταλαβες. Είναι θέμα δευτερολέπτων, παιδιά. Όταν αυτό γυρνάει στην ατμόσφαιρα, ο χωρισμός θα κάνει. Χτυπούν σαν τύψεις τα παραθυρόφυλλα για πιο ωραίο σφάλμα, άραγε που λέει ο Τάσος ο Λιβαδίτης. Τότε θα πρέπει εσύ να το ψυχανεμιστείς και να πεις, θέλω να σου μιλήσω, Γιώργο, και να του πεις, δεν νιώθω. Μόλις δεν νιώθω. Δεν έχεις τέτοια συναισθήματα. Μόλις σου πει αυτός, ξέρεις τι, Ελενάκη, στο εσύ έχεις χάσει 3,5 κιλά. Και σκεφτόσουν πως θα χάσεις, να, ορίστε, τα χάσες. Έχεις γίνει μουσκεμα, το καρεκλάκι σου είναι σε κατουρημένο, επειδή πρόλαβε και σε έδιωξε. Και σε έκανε πρώην του. Γιατί απλά εσύ δεν είχες το θάρρος να του το πεις. Άρα λοιπόν, πάμε να χωρίσουμε τις κατηγορίες. Πρώτον, αν τον έδιωξες εσύ, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Δεν υπάρχει θέμα πρώην. Το πρόβλημα το έχει αυτός και εγώ δεν θα ασχοληθώ σήμερα με αυτόν. Ασχολούμαι με σένα. Δεύτερον, πόσοι από αυτούς που σε διώξανε, από τους πρώην δηλαδή, που σου είπανε τέρμα, δεν πάει άλλο, κοινώς έφαγες πόδι από αυτόνα, δεν ήθελες να το διώξεις πρώτη εσύ. Κατάλαβες, έτσι. Καταλαβαίνεις τι σου λέω. Αν ήθελες να το διώξεις πρώτα εσύ και δεν το έκανες, κάτσε και δες πόσα γραμμάρια είναι εγωισμός και πόσα είναι αληθινό ενδιαφέρον και αγάπη. Εγωισμός, αγάπη. Πρόσεξε, γιατί αν ήταν έτσι, δεν θα ήσουν κι εσύ έτσι. Μιλάμε για την κατηγορία των γυναικών που είναι έτσι. Που πιο πολύ βαραίνει ο εγωισμός. Ας τον εγωισμό να φύγει. Πάρε μια βαθιά εισπνοή και βγάλει τώρα από τα καλωδεμένα ρουθούνια σου. Και πες, τώρα που φύγει ο εγωισμός μου που με έδιωξε, με ένοιαζε αυτός? Όχι. Είχα βαρεθεί πάρα πολύ. Είχα βαρεθεί τη ζωή που δεν κάναμε. Είχα βαρεθεί τις διακοπές που δεν πηγαίναμε. Είχα βαρεθεί τη μιζέρια που μου πρόσφερε απλόχερα. Είχα βαρεθεί που δεν σήκωνε τα πόδια του τον καναπέ για να πάρει τον κόλο του να κάνει καμιά δουλειά. Είχα βαρεθεί που έκανα και τις ανδρικές και τις γυναικείες τις δουλειές. Είχα βαρεθεί πόσες φορές ήθελα σεξ εγώ, αυτός πετούσε τον αϊτό ενώ δεν ήταν καθαρά Δευτέρα. Είχα βαρεθεί που μαγείρευα, σκούπιζα, σφουγγάριζα και το βράδυ με ήθελε ταπεινιδούλα και κυρά για 4,5 δευτερόλεπτα που μου ξεπέταγε τα μάτια και δεν προλάβαινα να κουνήσω ρούπι οι χριστιανοί και άκουγα δίπλα. Όλα αυτά λοιπόν πρέπει να τα σκεφτείς. Είναι έτσι? Ήταν έτσι ο πρώην σου? Κατηγορία 2. Ο πρώην ήταν τέλειος, ήταν ο άντρας στη ζωή σου και έφαγες μπούλο. 1 λεπτό για το χαμένο διπολογαγό. Πρέπει να διευκρινίσεις πάρα πολύ τους λόγους για τους οποίους διακόπη αυτή η σχέση. Πρέπει να τα βάλεις κάτω. Κοινώς πρέπει να κινηθείς όπως βλέπει μια ταινία που ξεκινάει και δείχνει την Τζέλα να πίνει κάτι. Κάνει stop και λέει 5 χρόνια πριν. Αυτό πρέπει να δεις. Το 5 χρόνια πριν πρέπει να σκηνοθετήσεις το ταινιάκι αυτό και να δεις τι συνέβη. What happened που λέμε και στη μητρική μου γλώσσα στην Οκλαχώμα. Τον γνωρίζεις, περνάς τέλεια, είναι ο άντρας της ζωής σου, σε θέλει, τον θέλεις. Όλα είναι υπέροχα, σεξ, διακοπές, αγκαλιές, κύλιγο.
οικογενειακά και θα σε γνωρίσει τη μάνα του και θα πας να δεις και τη γιαγιά μια φορά που θα σου έχει κάνει μια πιτούλα και θα πει «Α, αυτή είναι πολύ νόστιμη που φέρες». Όλα είναι μια χαρά, έτσι. Και αρχίζουν τα προβλήματα. Σιγά σιγά. Αν τα προβλήματα σωρεύονται και το νιώθεις, έτσι, ότι ενώ εσύ τον θέλεις και είναι τέλειος και είναι γάμο τα παιδιά και είναι αυτός, είναι λίγο απέχει, είναι εκεί, αλλά δεν σε θέλει τόσο. Αλλά αυτό εσένα δεν σε χαλάει. Δεν είναι η περίπτωση προηγούμενη που είπαμε πολλές κερχανατζίτης έχω μέσα στο σπίτι μου. Θέλεις να τον κατακτήσεις κι άλλο, αλλά νιώθεις ότι αυτός δεν θέλει τόσο. Τότε, κοπέλα μου γλυκιά, μιλάμε για χρόνια ασθένεια. Και στη χρόνια ασθένεια είναι τελείως διαφορετικό από ότι από τροχαίο με τοπική με κοντέινερ. Τότε σημαίνει ότι για χρόνια υπάρχει ένα σαράκι από τη μεριά σου ότι κάποια στιγμούλα θα ξημερώσει εκείνη η μέρα που θα σου πει Arrivederci, Auf Wiedersehen, στο καλό, τον μπούλο, το νιώθεις. Άρα πρέπει να είσαι προετοιμασμένη. Πρόκειται για μια χρόνια ασθένεια, ένα disease που μέσα σου πρέπει να έχεις οργανώσει μια άμυνα ώστε μόλις ο νυν γίνει πρώην, εσύ να είσαι προετοιμασμένη. Γιατί άμα είσαι στην την περίπτωση με τοπική, με νταλίκα, ο χωρισμός, με κοντέινερ, τότε αν εκεί δηλαδή που ήσουν μια χαρά, ξαφνικά λάβεις ένα μήνυμα, έρχομαι να πάρω αύριο τα πράγματά μου και δεν ξέρεις από πού σου ήρθε, δεν ξέρεις, ή ο τύπος έχει περάσει στην απέναντι όχθη με κάποια φάρμακα, ή ο τύπος έχασε την μπάλα, δεν την έχει πια στα χέρια του, ούτε στα πόδια του, ή ο τύπος απλά του γυάλισε μία άλλη, τη γνώρισε και σε νεκρό χρόνο που σου λέγε είμαι στο σκλαβενίτη και ψωνίζω αυτός σε μία τουαλέτα, τότε γλυκιά μου κοπέλα, δεν μπορώ να σε βοηθήσω. Δεν μπορώ, ακόμα κι εγώ, με τα 48 χρόνια στην πλάτη μου, 24 και 24, να ξέρετε τα χρόνια είναι ισοζύγια, πηγαίνουν στα μισά σε κάθε, βλέπεις, φουσκώνουν λίγο από τα 24, δεν μπορώ να σε βοηθήσω. Αν δηλαδή η περιπτωσούλα σου είναι αυτή, η οποία ενώ σε ήταν μια χαρά, αυτές οι παράλογες περιπτώσεις, ξυπνάει μία μέρα και γνωρίζει μία άλλη και σε 3 μέρες μέσα σου έχει πει τελειώσαμε, τότε για να ξεπεράσεις τον πρώην σου, ή πρέπει να γραφτείς σε μια ομαδική ψυχοθεραπεία, όπου θέλετε όλοι τα προβλήματά σας οι φρεσκοχωρισμένες, έτσι, ή θα πάρεις τους φίλους σου πόρτα-πόρτα, θα σε συγχαθούν όλοι, θα σε, δεν ξέρω με τι, με τσιγάρα, με χάπια, με κοκακόλες, με πάστες, με καραμέλες, δεν ξέρω με τι, θα καταναλώνεις κάτι και θα σκέφτεσαι πω τι μούλαχε, μέχρι να αποσυρθεί το τραύμα και να επουλωθεί αυτή η μεταχειρητική περίοδος. Εκτός κι αν είσαι από εκείνη την έξυπνη κατηγορία γυναικών που ο πρώην είναι πρώην γιατί εσύ πρόλαβες και τον αντικατέστησες. Κοινώς αν είσαι γυναίκα που λειτουργείς με υποκατάσταση. Δηλαδή λίγο πριν χωρίσεις έχεις βρει τον επόμενο. Καταλαβαίνεις ποιος θα είναι και έτσι όλα είναι πιο μαλακά. Λίγες είναι αυτές. Λίγες είναι. Πες την αλήθεια. Λίγες είναι. Η υποκατάσταση στη γυναίκα είναι το πιο σημαντικό. Γιατί παίρνεις μία που μόλις χώρισε και είναι χάλια και κλαίει. Το λέει που έκανε τσέκινες που πηγαίναμε πολύ δυο μας και τώρα είναι παθήρα τη βροχιά. Ξέρεις ποια είναι αυτή η πρώην του, πήγε με την πρώην. Όταν λοιπόν έχετε η άλλη έτσι, με τσιγάρο, ποτό και ό,τι υπάρχει που έχει να κάνει με το στόμα γύρω-γύρω, μια πάστα 5-5 γύρω από εδώ πέρα και κλαίει, πώς θα γίνει καλά? Με το που θα μπει ένας φίλος σου, ο οποίος είναι στις διαστάσεις της, ακριβώς όπως τον θέλει και τη γλυκοκοιτάξει, στο δευτερόλεπτο θα τη δεις να πάει να πουδραριστεί σε μια γωνία, να βάλει το κραγιονάκι. Για χαρά. Καλά, πολύ καλά. Εντάξει, περνώ κάτι δύσκολο με τη δουλειά, αλλά εσύ με τι ασχολείσαι? Λέει ο άλλος, παίζω μπάσκετ. Μπάσκετ. Το μόνο όνειρο είναι να είναι ψηλός. Και είσαι και πολύ ψηλός. Πόσο είσαι? Λέει αυτός 3,12. 3,12. Και έχω ένα ψηλό τάβανο στην Αράχοβα που ήθελα να κάνω κάτι με ρεμέτια στα σαββατεμπιά. Και πάνω στη σοφίτα. Καταπληκτικό. Εκεί βλέπεις ότι η κοπέλα, όλα όσα σου έλεγε τον πρώην, δεν ήταν τα ψέματα, απλά ξεπεράστηκαν. Η γυναίκα, φίλοι, άντρες, και τώρα θα ήθελα όλοι να πάτε το κινητό σας στον κομμενό σας, στον άντρα σας. Να τον πάρετε τηλέφωνο και του πείτε, άνοιξε από το λεπτό 17-16 με μοντάριστα, δεν ξέρω πόσο θα είναι μονταρισμένα. Φίλοι μου, άντρες, να ξέρετε ότι η γυναίκα, έτσι, όσο και να νιώθει ότι είναι κολλημένη μαζί σας, όσο και να νιώθει και να νιώθετε ότι δεν μπορεί να ζήσει χωρίς εσάς, μπορεί, γλυκούλη μου, μπορεί. Στο πω εγώ σήμερα Δευτέρα, 8 ώρα το πρωί, μπορεί. Μπορεί η γυναίκα να ζήσει χωρίς εσένα
κι ας νομίζεις ότι δεν μπορεί. Κι ας δείχνουν όλα ότι είσαι ο μοναδικός της. Μπορεί να ζήσει, μόλις βρει άλλον. Το πρόβλημα της γυναίκας είναι η υποκατάσταση. Καταλαβες. Αντιθέτως με σένα που νομίζεις ότι μπορείς. Καταλαβες. Όχι. Εσύ νομίζεις ότι μπορείς. Εμείς μπορούμε. Είναι από τη φύση μας. Μπορούμε. Η γυναίκα μπορεί να ζήσει χωρίς εσένα. Αρκεί να βρει το σωστό άντρα να σε υποκαταστήσει. Πικρό, σκληρό, αντιφεμινιστικό, γαϊδουρινό. Έτσι είναι η ζωή. Έτσι είναι η ζωή και πώς να την αλλάξεις. Ναι, φιλενάδα μου όμορφη, τίποτα δεν χάθηκε, καταλαβες. Απλά εσύ τώρα είσαι κολλημένη για λίγο καιρό επειδή σε έφτισε, επειδή σε έδιωξε, επειδή δεν πρόλαβες, επειδή δεν το περίμενες. Είναι δύσκολο. Αν ήσουν ακόμα φουλ ερωτευμένη, μια πολύ γρήγορη ερώτηση, πόσες είναι ακόμα φουλ ερωτευμένες ύστερα από πάρα πολύ καιρό. Αν λοιπόν είσαι ύστερα πάρα πολύ καιρό φουλ ερωτευμένη, τότε τα πράγματα θα υποστείς έτσι μια δύσκολη κατηγορία. Αλλά νομίζω ότι είναι 2 ή 3 σε όλη την Ελλάδα που ύστερα από πάρα πολλά χρόνια είναι ακόμα ερωτευμένοι. Οπότε το βίντεο αυτό, επειδή αφορά την πλειονότητα, δεν αφορά εσάς. Αν είσαι πάνω στον πρώτο χρόνο στη μεγάλη γλύκα στα. Και σε χωρίσει, τότε τι να σου πω, πάρε τα υπογλώσσια σου, πάρε πορτοκάλι για να σου ανεβαίνει η πίεση, λεμόνι για να σου πέφτει αντιστοίχως με τα ανέβα-κατέβα που θα έχεις, πάρε πολλές σερβιέτες γιατί θα σου έρθει 2 φορές το μήνα η περίοδος από τη στεναχώρια. Πάρε και το χάμπι της επόμενης μέρας γιατί μπορεί να μην σου έρθει η περίοδος. Πάνε κάνε μια λεύκανση, τη μικρή όμως, όχι αυτή είναι που όταν γελάς είσαι σαν να έχεις μαστίχες κολλημένες. Με τρομάζει αυτό. Με τρομάζει που βλέπω παντού ανθρώπους στην τηλεόραση με ψεύτικα άσπρα δόντια. Μην το κάνεις αυτό, ακόμα και αν δεν μπορείς να ξεπεράσεις τον πρώην σου. Θα κάτσεις εκεί για να το φας το αγκούρι. Μην κάνεις τη λεύκανση τη δυνατή. Κάνε τη μικρή, την απαλή. Βλέπω κάτι προσωπικότητες στη τηλεόραση που γελάνε όλοι μαζί και κάνεις. Δεν θέλω. Θέλω κανονικά δόντια. Στο κανονικό λευκό. Ως το λευκό του Frozen και ξεχνώ, δεν θέλω τέτοια δόντια. Φοβάμαι. Επίσης τα δόντια αυτά, αν πας και τα κάνεις τώρα που χώρισες για να το ξεπεράσεις, καταλαβες, και πας και κάνεις 4 δάχτυλα στο πλάι έτσι σαν μαστίχα, σαν τριντέντ, δεν είναι ωραίο. Καταλαβαίνει ο άλλος ότι μόλις πας να δαγκώσεις, αυτό το αποτύπωμα που αφήνεις είναι 7 εκατοστά. Είναι σαν πυρότουβλο το δόντι. Δεν είναι ωραίο. Πάνε λοιπόν, κάνε μια λεύκανση, πατά 10 καντάβιες, βάλει ψεύτικα νύχια, μην βάζεις ψεύτικο στήθος, το μετανιώσεις μετά. Μην κάνεις τατουάζ με το όνομά του για όνομα του γεραμπή. Και το βασικότερο από όλα, εάν σου είπε να φύγεις, μην τον πάρεις τηλέφωνο. Κι ύστερα κανόνισα και δεν σου τηλεφώνησα. Πόσες φορές? Ούτε μια φορά. Πολύ δύσκολες οι χαμηλές νότες και με κυβράδες με ένα air-condition. Τον πρώην σου θα τον ξεπεράσεις μόνον αν σταθείς στα ποδάρια σου. Δηλαδή συνεχίσεις τη ζωούλα σου. Αν ήταν αυτός που ήθελες και σε έφτιασε, συνέχισε να ζεις. Πάρα πολύ δύσκολο, το ξέρω. Συνέχισε και κάνε ό,τι έκανες. Πλύνε τα δόντια σου, χτενίσου, κάνε μπάνιο, πάνε στη δουλειά σου. Βγες για έναν καφέ μετά. Είναι δύσκολο, το ξέρω. Και όταν γυρίσεις πίσω, μη σχηματίσεις τον αριθμό του 27 φορές και τον κλείσεις τελευταία στιγμή. Τα έχουμε κάνει αυτά. Έχουμε πει ψέματα ότι ήμουν χθες στο νοσοκομείο, ότι με πιάσε. Όλα αυτά τα έχουμε πει στη ζωή μας, στα νιάτα μας. Είναι ψεύτικες δικαιολογίες. Και όταν δεις τον άλλον, κατάλαβες ποιον. Αυτόν τον επόμενο θα το καταλάβεις. Και θα είναι πολύ πιο γρήγορα που θα το συναντήσεις εάν αφήσεις το μυαλό σου εσύ πολύ πιο ελεύθερο. Τις περισσότερες φορές που κολλάμε σε ένα άτομο δεν είναι επειδή το θέλουμε. Είναι πάρα πολύ δυσάρεστα τα νέα του σημερινού βίντεο. Τις περισσότερες φορές που κολλάμε ένα άτομο είναι γιατί συνηθίσαμε. Συνηθίσαμε. Είναι το οικείο, το usual, το συνηθισμένο, το συνήθιο, το καταραμένο το συνήθιο που λέει αυτό. Ο σκύλος, την τρίχα του αλλάζει, το χούι του δεν αλλάζει. Αυτό δεν μπορείς να ξεκολλήσεις. Όχι τον πρώην σου. Μπορείς να ξεπεράσεις τον πρώην σου. Φίλες και φίλες, κυρίες και κύριοι, ήταν το δελτίο των 8 το πρωί με το καινούριο Bob Carré και το μόνο που έχω να σου πω, Στάθη Δημόπουλε, είναι αυτό. Που θα μου πεις ότι δεν μπορώ να γίνω εγώ λιοντάρι με αυτά τα μαλλιά. Ρε Δημόπουλε, που θα με πεις εμένα ότι έγινα δικαστικός και συμβατική με αυτά τα μαλλιά. Θα με πεις στυλιζαρισμένη. What the fuck? Είναι ένα λιοντάρι κοντοκουρεμένο. Love. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο αυτό. Όπως καταλαβαίνετε, είναι αδύνατο να μείνω χτενισμένη για πάρα πολλή ώρα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για όλη την αγάπη. Συνεχίστε να μου στέλνετε θέματα για βίντεο και ό,τι κατεβαίνει με ένα εγκλάβα μου και μπορώ να το διαπραγματευτώ και να το πραγματευτώ. Κοιτάξτε πόσο εύκολα χτενίζομαι πάλι. Για το όνομα του Θεού, Τζούλια Βαρούτα. Και γαρίφαλα στα αυτιά.